τείχος από τον Σνάουτσνερ και τον Σαλπικίδη. Φεύγει ο Σαλπικίδης, από το τείχος εκτελεί ο Ιμπαγάσα, Μοντέστο κεφαλιά, γκολ! Γκολ για τον Ολυμπιακό στις καθυστερήσεις του ημιχρόνου με τον Κορσικανό. Την πρώτη φορά απείλησε, τώρα νικάει τον Χαλκιά. Αποστημένη φάση, ο Ολυμπιακός μπαίνει μπροστά στο σκορ με τον Μοντέστο να πνίγεται στις αγκαλιές των συμπαικτών του. Στο κρίσιμο σημείο ο Ολυμπιακός παίρνει το προβάδισμα, πάει με άλλον αέρα στα αποδυτήρια, καλεί πλέον τον ΠΑΟΚ να παίξει με επιθετικούς προσανατολισμούς. Ο Φρανσουά Μοντέστο κινήθηκε, πήρε την κεφαλιά, βρίσκει μπάλα, έχω την αίσθηση στον Τσουκαλά, βεβαίως, και μετά καταλήγει στα δίχτυα του Χαλκιά. Η κεφαλιά από τον Μοντέστο βρίσκει στον Τσουκαλά, ξεγελάει τον Χαλκιά. Γκολ για τον Ολυμπιακό στις καθυστερήσεις του ημιχρόνου από τον Φρανσουά Μοντεστό. Η μπάλα είχε πορεία πάντως προς την εστία, αλλάζει λίγο πάνω στον Τσουκαλά. 1-0 για τους ερυθρόλευκους και υπάρχει